Πάνος τώρα. Ο Πάνος δουλεύει στην Δανέζικη Πρεσβεία πάρα πολλά χρόνια τώρα. Είναι ο σεφ της Δανέζικης Πρεσβείας. Τα δανέζικα φαγητά που τα άμαθες, τους μαγειρεύεις ελληνικά εκεί? Ελληνικά, λίγο πειραγμένα, λίγο ιταλικά, λίγο international. Έχω ένα δικό μου στυλ γενικότερα. Δεν χρησιμοποιώ πολύ την δανέζικη κουζίνα. Κάποια στοιχεία. Δεν το ζητάνε αυτό? Μου το ζητάνε κυρίως κοντά στις γιορτές, τα παραδοσιακά, όλα αυτά. Τα άμαθες ναι. αυτά? Πήγες Ναι, στη Δανία και τα άμαθες? Όχι, όχι. Απλά διάβασα και. Βέβαια, ο καλύτερος τρόπος στο να μάθεις κάτι είναι το να σε κρίνει κάποιος που γνωρίζει από αυτό που του φτιάχνεις. Ακριβώς, Οπότε, ναι. όταν μου λέει ο πρέσβης ότι το κάνεις σαν τη μαμά μου, νομίζω το κάνω καλά. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μια ουσιαστικά φωκάτσια. Είναι ένα ιταλικό ψωμί. Ναι. Το οποίο αντί να χρησιμοποιήσουμε ένα κλασικό ψωμί, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Είναι σχετικά λιπαρό γιατί χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο. Εννοείται ότι γίνεται με δέντρο-λίβανο, της πάει τρομερά. Και χοντρό αλάτι. Και χοντρό αλάτι. Το κράτς. Τώρα την ψήνουμε και δεν θέλει και πολύ ψήσιμο. Όχι, όχι, γύρω στα 15 με 20 λεπτά το πολύ, σε προθερμασμένο φούρνο. Είναι πολύ βασικό αυτό, γιατί αν το βάλουμε σε κρύο φούρνο, οποιοδήποτε ψωμί, μετά γίνεται τραγανό, γίνεται σαν παξιμάδι. Ναι. 180 με 200 και αυτό λίγο εξαρτάται και το φούρνο. Λοιπόν, τώρα θα τη συνοδεύσουμε με μια ζεστή σαλάτα, στο πούμε. Θυμίζει πάρα πολύ το δικό μας τον Μπριάμα, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Είναι την νησιακή, λέγεται σαλάτα μισούια. Ουσιαστικά είναι μια γκριλιάτα λαχανικών, η οποία. Σιτά λαχανικά, τα οποία τα κάνεις μια μορφή ταρτάρ, ας το πούμε. Τους δίνεις κάποια γεύση, λίγο εξτρά, με λίγο ελαιόλαδο, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Καλό είναι να μαθαίνονται τα χρώματα, καλό είναι να μαθαίνονται το είπε πάνω στο λεπτό. Ναι. Εμείς το λέμε ψιλοκομμένο. Ταρτάρ ακούγεται πιο εφάνταστο. Πιο επαγγελματικό. Οι Δανέζοι αρέσκονται στην μεσογειακή κουζίνα, την εκτιμούνε, τους αρέσει? Εκτιμούν εξαιρετικά. Ναι. Και εκτιμούν εξαιρετικά πάρα πολύ και τα απλά φαγητά που έχουμε. Δηλαδή. Όπως μακαρόνια με κιμάτι τους κάνουν. Ναι. Σουτζουκάκια. Κάνεις και τέτοια. Όταν είναι για την οικογένεια, ναι. Εντάξει, τώρα για τους καλεσμένους, για τα formal dinners και όλα αυτά, εννοείται ότι εκεί ανεβαίνει ο πύχης πάρα πολύ. Καλό είναι να το βάζουμε πρώτα στη χούφτα μας και μετά τη χούφτα μέσα. Γιατί συνήθως πολλές φορές τα παίρνουν και τα πάνε έτσι. Και έχω δει πολλές φορές να κόβονται μπροστά μου. Ο Πάνος τα λέει πολύ ωραία γιατί είναι και καθηγητής. Ξεχάσαμε να πούμε και αυτή σου την ιδιότητα. Ναι, οπότε μας κάνει και ένα μάθημα κουζίνας εδώ. Πάντα όταν βάζουμε στο τηγάνι, οτιδήποτε να τηγανίσουμε, ξεκινάμε από μία φορά και πάμε τη φορά του ρολογιού. Αυτό το κάνουμε για να μπορέσουμε να θυμόμαστε ποιο βάλαμε πρώτο και ποιο πρέπει να γυρίσουμε. Για να μην μπερδευόμαστε, γιατί συνήθως τα καίμε. Και μετά μπορούμε να σκεπάσουμε και να το πάρουμε μαζί μας. Βέβαια, εγώ θα ήθελα να κάνω και κάτι άλλο. Για κάντε. Θα ήθελα να του δώσω λίγο περισσότερο ξύριτα γενικότερα. Και χρώμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα περιέγραψα. Και όλα αυτά σου περιπολούν τον εγκέφαλο. Αυτό είναι το τελικό. Και είναι φοβερό ψωμί. Πάμε για ένα σάλτο. Αυτό σίγουρα θα το κάνω σπίτι. Ναι, δεν έπεσε και σε μένα. Το μάτιασα. Μπορώ να βάλω. Τα πιάνει με τα χέρια του. Ναι, πλέον τόσες φορές που και εγώ είμαστε στις κουζίνες έχουμε πάθει ανοσία όλοι οι μάγειρες. Δεν είναι δικό μου. Αυτό δεν θα το κάνω. Ούτε εγώ. Αυτό είναι το ρολάκι μας, ουσιαστικά. Χρησιμοποίησαμε τελικά 2 φύλλα γιατί είναι πάρα πολύ λεπτά και ενδεχομένως σε αυτήν την περίπτωση θα σπάσουν. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στο ταψί. Wow! Ωραίο. Οτιδήποτε μπορείς να βάλεις και να το συνδυάσεις, μπορείς να βάλεις και ξηρούς καρπούς, καρύδι για παράδειγμα. Θα μπορούσε να δώσεις λίγο ίσως ένα ξύσμα από κάποιο πορτοκάλι, κάποιο άλλο φρούτο για να του δώσει λίγο ένα έξτρα άρωμα. Σας ευχαριστώ και τους δυο. Ελπίζω να βρεθούμε σε κανένα κήπο της Αθήνας με όλα αυτά που μας είπες πάνω, στο καλαθάκι μας μέσα και να περάσουμε τέλεια.